Στην του, όλο τον κύκλο της ζωής του, τον βλέπει έτσι. Και Άγιος να είναι μπροστά του, όπως είπες, θα το βλέπει καχύπετο. Βεβαίως. Και έρχομαι και κάνω το ερώτημα. Αυτός ο άνθρωπος πώς θεραπεύεται? Αφού ό,τι και να του πω εγώ, ό,τι και το πει ο Παναγόπουλος, και ο ίδιος ο Θεός θα το βλέπει έτσι. Και όντως θα έχει δίκιο. Αυτός ο άνθρωπος πώς θεραπεύεται? Ωραία. Αλλάξαμε θέμα. Και τώρα μιλάς για έναν άνθρωπο ο οποίος στον κόσμο της αντίληψης του βλέπει τη ζωή καχύποπτα, δίκαια για αυτόν, γιατί πέρασε κάποια πράγματα, δεν ξύπνησε μια μέρα και είπε είμαι καχύποπτος, έτσι, οδηγήθηκε από το περιβάλλον, τις συγκυρίες, και ο κόσμος της αντίληψης του είναι πια εχθρικός προς τη χαρά της ζωής. Με αποτέλεσμα ο ίδιος είναι ύπαρξη δυστυχισμένη, εγκλωβισμένη, σφιχτή και καχύποπτη. Προς όλα. Το πώς θεραπεύεται? Κάποιοι θεραπεύονται και κάποιοι δεν θα θεραπευτούν ποτέ. Εδώ ισχύει ο λόγος του Χριστού που λέει οι ίδιοι είναι στο ίδιο τραπέζι, στο ίδιο κρεβάτι, στον ίδιο μήλο, ο ένας σώζεται, ο άλλος χάνεται. Βεβαίως ο λόγος του Χριστού δεν είναι μόνο για αυτό, εγώ το χρησιμοποιώ τούτη στιγμή για να μπούμε πιο βαθιά. Αυτοί που θεραπεύονται είναι ή που προσπαθούν να θεραπευτούν και κάποιος να τους βοηθήσει, δεν είναι μόνοι τους. Πρώτα απ' όλα είναι η ζωή που τον κουράζει. Η ψυχή δεν είναι κατασκευασμένη να ζει σε μίση, σε πάθη, σε αγριάνθρωπες καταστάσεις, σε βαρβαρότητες. Δεν είναι κατασκευασμένη η ψυχή του ανθρώπου για τέτοιο πράγμα. Με αποτέλεσμα κάτι βαθιά μέσα στον πυρήνα του λέει μέχρι εδώ. Δηλαδή τον κουράζει και αυτόν αυτή η βλακεία του συνεχόμενου καχύποπτου. Έτσι ξεκινάει η θεραπεία. Υπάρχουν πολλά πράγματα που βοηθούν. Πρώτα απ' όλα η κατανόηση ότι και δίκιο να έχει, αφού ζω έτσι, ούτε φίλο θα έχω, ούτε καλή σχέση με το σπίτι μου θα έχω, ούτε τα παιδιά μου θα χαρώ, ούτε τον ερωτά μου θα χαρώ. Είναι σαν το ζηλιάρι που ενώ έχει εκείνο που αγαπάει, δεν μπορεί να το ζήσει, δεν μπορεί να το απολαύσει. Και ενώ το έχει, αυτός δαπανάει τη ζωή του μέσα στο που πάει, τι κάνει και πώς και το πνίγει εκείνο που αγαπάει. Λοιπόν, πώς αλλάζει? Καταρχήν, εάν δεν αναγνωρίσει, το πρώτο πράγμα, το πρώτο βήμα είναι η αναγνώριση. Ότι πάβει πια να με εκφράζει αυτό που είμαι, αυτό που ζω, ο χαρακτήρας μου, το μυαλό που έχω. Το δεύτερο είναι, αφού πάβει, τι πρέπει να κάνω γι' αυτό? Θέλω να το γιατρέψω, θέλω να το αλλάξω. Ναι, πρόσεξε όμως. Εδώ είναι που χάνουν όλοι την αυτογνωσία τους και καταστρέφονται. Όλοι και έμπειροι άνθρωποι. Θα αλλάξεις μόνο για σένα. Δεν θα αλλάξεις για μένα. Ούτε για την κοινωνία. Ούτε για τον Ιησού από την Ναζαρέτ. Ούτε για τον Πλάτωνα. Δεν θα αλλάξεις για τον νόσο. Δεν θα αλλάξεις για κάποιον σοφό σου. Θα αλλάξεις γιατί αυτό δεν εκφράζει εσένα. Λες ψέματα και δεν θέλεις. Το είπες, το ξανάπες, είπες χιλιάδες, τώρα δεν σε εκφράζει αυτό. Λες θα σταματήσω, αυτό είναι δικό σου, είναι προσωπικό σου. Και βεβαίως, αφού λες το κάνω για μένα, αυτό που κάνεις μπορεί να είναι ίδιο με εκείνο που σου είπε ο Ιησούς από την Ναζαρέτα, από το Σταυρό, από όπου στο είπε, από τη θέση που στο είπε, από το όρος που δίδασκε και τα λοιπά. Αλλά εσύ είσαι εκεί, στο ίδιο σημείο, γιατί εσύ το θες. Γιατί κάποιος το επέβαλε. Τότε πετυχαίνει 100% η θεραπεία. Οι περισσότερες θεραπείες είναι εσωτερικές και εξωτερικές, είναι μισοθεραπείες, γιατί έχουν γίνει για κάποιον άλλο. Για κάτι άλλο. Έχουν γίνει, ας πούμε, για την κοινωνία. Πληρώνεις, παίρνεις ένα. Ήσουν λίγο κολόπεδο, έχεις λίγο καλυτερέψει, σε μάζεψες τη γλώσσα σου, δεν κουτσομπολεύεις συνέχεια το καθένα, ναι. Ξέρεις ότι άμα βγάλεις δόντι εσύ στη γυναίκα θα βγάλει και η γυναίκα και άμα βγάλεις το παιδί θα σου βγάλεις και την πότρα και λες το συμμαζεύεις λίγο και ζεις λίγο καλύτερα για την κοινωνία, για το Θεάθη είναι. Λοιπόν, όταν αλλάξεις όμως κόσμο αντιλήψεις για να αλλάξεις, για να θεραπευτείς, θα αλλάξεις λόγο. Θα αντιληφθείς το λόγο σου. Αν δεν αλλάξεις λόγο δεν θα αλλάξεις τίποτα. Γιατί ο κόσμος της αντιλήψης είναι άρρωστος λόγος. Ένας σοφός έχει ένα λόγο που του δίνει τον τρόπο να αντιλαμβάνεται τη ζωή ωραιότερα.
Ένας σοφός όλα τα τιμάει, δεν ατιμάει. Ο σοφός άνθρωπος δεν ατιμάει τίποτε. Δεν προσβάλλει τίποτε. Δεν τον ενδιαφέρει να μειώσει κάτι. Ας είναι το πιο ξεφτυλισμένο πράγμα. Το προσεγγίζει, το πλησιάζει ιεροπρεπώς, με σεβασμό αληθινό. Άσχετα το τι είναι ο άλλος. Βεβαίως, το ζήτημα είναι ξέρει τι κάνει αυτός. Ένας άσοφος, ένας κουτός άνθρωπος, ένας άγουρος άνθρωπος, όλα τα περιφρονεί, όλα τα υποβιβάζει, όλα τα κατακρίνει, όλα, ο Παναγόπλος, τι να μας πει ο Ιησούς τώρα, μωρέ σιγά γεννήθηκε ένας Πλάτωνας και ένας Αριστοτέλης και κάτι έγινε. Σιγά τώρα, κατάλαβες, και όλα ισοπεδώνουν και όλα. Και όλα αυτά έχουν να κάνουν με το λόγο. Δεν γίνεται, είμαστε υπηρέτες λόγου και όντα που γεννάνε λόγο. Όλο το σύμπαν εν τέλει στην πορεία του εξαρτάται από τον ανθρώπινο λόγο. Στην παγκόσμια κοινότητα σήμερα η ανθρώπινη κοινότητα έχει κατέβει δονητικά. Ο λόγος της δεν έχει περιεχόμενο ζωής. Τα πλήθη, οι άνθρωποι, αν τον πάρουμε σαν ένα σύνολο, έχουν ένα πολύ κατώτερο λόγο. Σήμερα όσες πιο πολλές μαλακίες, βλακίες, ανάρμοστα, χοντράδες πεις και προβάλλεις, ενδέχεται να πάρεις και βραβείο, όχι βλάκα, σοφού. Δεν είναι παράλογο. Είναι σαν να γεννάς παιδιά παράλυτα και σε δοξάζουν. Σε δοξάζουν για κάτι πολύ σπουδαίο. Και όσο πιο όρημα μιλήσεις, όσο πιο αυθεντικός είσαι, τόσο πιο πολύ θα χρειαστείς να τραβηχτείς πιο μακριά, γιατί δεν σε σηκώνει το περιβάλλον, δεν σε αναγνωρίζει, δεν σε δέχεται. Δεν σε δέχεται. Ίσως δεν σε χρειάζεται. Γιατί ας πούμε φαντάσου έναν εγωμανή, ένα περιβάλλον εγωιστικό, τι να τον κάνει ένα ταπεινό άνθρωπο. Τι τον θέλει. Θα είναι σκάνδαλο μέσα στα πόδια του. Θα τον ξεράσει. Σήμερα λοιπόν, είπα σήμερα για να καταλάβεις το ίδιο είναι στον άνθρωπο. Σήμερα ένας άνθρωπος ο οποίος πάσχει ο κόσμος της αντίληψης του, γιατί μιλάμε για τον κόσμο των αντιλήψεων. Είναι εγωπαθητικός, εγωκεντρικός, είναι εκτιτικός, είναι ατομιστής, ισοπεδωτικός κτλ. Ένας νομοθέτης που οι νόμοι που ο ίδιος εκφράζει, διδάσκει, δεν περιλαμβάνουν τον ίδιο μέσα. Είναι ένα αποκύημα της ανθρώπινης κοινωνίας. Αυτό για να αλλάξει πρέπει να αλλάξει εκ θεμελίων ο λόγος μέσα του. Διαφορετικά, τι κόσμο αντίληψης να πάρει, πώς θα γίνει. Γιατί καταλαβαίνεις, ένα όριμο, ένα άγιο μυαλό δεν μπορεί να σκεφτεί έτσι. Γιατί ο λόγος μέσα του επιβάλλει άλλα. Δεν του επιτρέπει να σκεφτεί άσχημα. Ούτε θυμώνει γιατί εσύ είσαι κακός. Εσύ μπορεί να πας να σκοτώσεις έναν Άγιο. Ο Άγιος δεν θυμώνει με σένα γιατί εσύ είσαι κακός. Είναι η επιλογή σου. Αυτό η δική του επιλογή ήταν να είναι αυτό που είναι. Τον ενδιαφέρει η δική του επιλογή. Δεν έχεις καταλάβει ότι η δύναμη, ας πούμε, των πραγματικά ιερών όντων παγκοσμίως στη γη που έχουν περάσει είναι μία. Σε αφήνουν να κάνεις ό,τι θέλεις. Ούτε σε ακολουθούν, ούτε σε φοβόνται, ούτε στεναχωριούνται, ούτε απειλούνται. Κρατάνε τον εαυτό τους. Μόνο αυτό τους ενδιαφέρει. Δηλαδή το πρόβλημά τους δεν είναι να σε αλλάξουν. Το στοίχημα, να το πούμε έτσι σε εισαγωγικά, η άθλησή τους, η αγάπη τους είναι να κρατήσουν τον εαυτό που αυτοί επέλεξαν για εαυτόν. Το δικό τους εαυτό. Ένας παΐσιος εκφράζει τον εαυτό του. Λέγοντας για τον Ιησού, για την αγάπη, για το Ευαγγέλιο, για τον κόσμο, για τις αρρώστιες. Εκφράζει τον εαυτό του. Είναι εκφραστής του εαυτού, της επιλογής του. Τώρα εσύ μπορεί να τον βλέπεις για ένα γεροντάκι ξεδοντιασμένο, κακόμοιρο, που κακόμοιρο όλη την ώρα με την πρεσεφούλα του. Τόσο συμπαθητικό. Θα τα βλέπεις εσύ. Έτσι. Αυτός είναι η επιλογή του. Είναι τεράστια. Γιατί έχει να σου διδάξει πολλά. Ορίστε πως ο άνθρωπος είναι ολοκληρωμένος και χωρίς σπίτι και χωρίς παιδιά και χωρίς έρωτες και με όλες τις απώλειες, χωρίς τιμές, χωρίς δόξες, χωρίς φοβίες, χωρίς όλα. Πάρ' τον, κρέμασέ τον
Στην Τζίμι είναι το σκοινί που κρεμάνε οι γυναίκες τα ρούχα, κρέμασέ τον και άμα σου πει γιατί το έκανες αυτό, θα μου τρυπήσεις στη μύτη. Δεν θα σου το πει ποτέ. Ενδέχεται από εκεί. Εκεί έχει να κάνει με την αποδοχή. Δηλαδή, τον Άγιο ανέφερε ότι κατ' τον κρεμάσει, δεν σου πει τίποτα. Άρα αποδέχεται. Όχι, και ακόμα και να σου πει αυτό που κάνεις είναι άσημο, θα Ναι. σου το πει τόσο Ναι. ωραία. Άρα, δηλαδή, όσο εμείς τα γεγονότα τα αποδεχόμεστα, δηλαδή έχουμε μια αποδοχή, γίνεται κάτι που δεν μου αρέσει. Ο Παναγόπουλος εμένα δεν μου φέρθηκε άσχημα, για το δικό του λόγο. Αν εγώ αυτό το αποδεχτώ, χωρίς μέσα μου να με πειράξει, να πω εντάξει, ήταν δημομένος μου, αλλά αδερφέ, κάτι είχε ο άνθρωπος και μου μίλησε άσχημα. Δεν έγινε και κάτι. Αυτό θα ωφεληθώ. Ναι, θα ωφεληθείς. Χωρίς αλλά να αλλάξει για τον Παναγόπουλο κάτι. Έχει τα δικά του άνθρωπος και αυτός μου μίλησε άσχημα. Το Οκ. θέμα μας ήταν ένας άνθρωπος που ο κόσμος της αντίληψής του είναι εχθρικός, επιθετικός, στην περίπτωση που είπαμε καχύποπτος. Αυτός ο άνθρωπος και να θέλει να συμπεριφερθεί έτσι δεν μπορεί. Δυνατή. Μιλήσαμε για τη θεραπεία. Η θεραπεία είναι να αλλάξει όλο το λόγο μέσα του και ότι βοηθάει, συμβάλλει η ζωή και πολλά άλλα πράγματα και εσωτερικές του δυνάμεις, οι οποίες τον κουράζουν και όχι όλους, γιατί εκείνοι που δεν αλλάζουν έχουν βαθύτερο έρωτα με αυτό που είναι. Έχουν έρωτα. Αγαπάνε και τα Δηλαδή είναι ένας άνθρωπος που είναι οργικός, μισή, εχθρεύεται. Το καταλαβαίνει ότι είναι λάθος. Ναι, αλλά δεν το αλλάζει ή δεν αλλάζει ή δεν μπορεί να αλλάξει, έστω και αν φαινομενικά προσπαθεί. Στο τέλος των πραγμάτων, στο βάθος μέσα του, υπάρχει ένας έρωτας με αυτό. Αγαπάει αυτό που είναι. Λέμε εμείς για τον Ιούδα, διδαγμένοι από το Ευαγγέλιο, μία φράση τη Μεγάλη Εβδομάδα, πολύ σπάνια και υπέροχη. Βλέπε χρημάτων εραστά. Πήγε και πούλησε το Χριστό, τον παζάρευε, παιδί μου. Δεν είναι ότι το πρόδωσε. Παζάρευε πόσο θέλω τόσο. Τι μου δίνεις. Που λέγε κάτι που δεν ήταν καν δικό του. Ήταν θέμα σοβαρό. Αυτό είναι η πεμπτουσία της προδοσίας. Ότι έκανε μια αγοροπολισία, έκανε κάτι το οποίο δεν ήταν δικό του, ήταν έξω από. Ήταν άλλο. Βλέπε χρημάτων εραστά. Δηλαδή τι καυτηριάζει ο υμνοδός. Στο βαθύ νου, στον υπέροχο νου, καυτηριάζει ότι υπήρχε ένας μυστικός έρωτας, ρε φίλε. Στο Χριστό ήσουνα, είδες τα μεγαλεία του, είδες την Ανάσταση, είδες έναν άνθρωπο κατά τον Ιούδα που δίδασε, που είχε υπέροχες δυνάμεις, που. Αλλά ο βαθύς έρωτας, που ήταν τα χρήματα, τον έκανε να τον πουλήσει. Το ένα, το θεραπευτικό, μιλήσαμε. Τώρα αυτό που είπες εσύ είναι ένα δεύτερο σκέλος που δεν έχει καμία σχέση με το πρώτο θέμα. Ναι. Το δεύτερο είναι οι δυνάμεις των επιλογών, αυτό που έθιξες. Έρχεται κάποιος, μου τραβάει 2 μπουνιές, 3 και εγώ δεν μιλάω και λίγο πιο πέρα με τρώει στεναχώρια, με τρώει το άγχος που με έδινε, που με πρόσβαλε, που με ξεφτύλισε και τώρα είναι πολύ σοβαρό αυτό. Είναι πολύ σοβαρό. Γιατί εκείνος μου έριξε 2 μπουνιές, πιθανόν να έχω θεραπευτεί στο σώμα, αλλά μέσα μου να το κουβαλάω, κάποτε μπορεί να με πάρει η οργή, η θλίψη, ο θυμός, να βουτήξω κανένα ξύφος, ξέρω ότι θα βρω εκεί πέρα και να κυνηγάω τον άνθρωπο και να γίνω εγώ χειρότερος αυτού. Αυτά έχουν γίνει, τα καταλαβαίνει. Και ατομικά και σε κράτη. Ο άνθρωπος, ό,τι και αν κάνει, κατά τη δική μου κρίση, αυτά που λέω είναι δικές μου τοποθετήσεις, δεν στηρίζονται κάπου σε επιστήμες, σε τέχνες, δεν ξέρω κάπου αλλού, σε διαβάσματα. Τα λέω εγώ και ακούτε εσείς ή όποιοι ακούτε. Όποιος τα υπηρετήσει είναι η ευθύνη πάνω του και όποιος δεν τα υπηρετήσει με χαρά του. Στις δυνάμεις των επιλογών, ο άνθρωπος όταν μπει δεν είναι συμπτωματικός. Εμείς οι άνθρωποι είμαστε απόρρια, είμαστε συμπτώματα του περιβάλλοντος που γεννηθήκαμε, της κουλτούρας που κατάπιαμε. Είμαστε εχμάλωτοι στο μυαλό μας. Είμαστε εχμάλωτοι στο λόγο που μέσα μας ήρθε. Είμαστε όντα πεπερασμένα του παρελθόντος μας. Και το παρελθόν μας είναι οι φυλακές μας και οι αγάπες μας. Εκείνα που αγαπήσαμε αντί να πετάξουμε, αντί να λυτρωθούμε, εγκλωβιστήκαμε. Μέσα στις σκέψεις μας, ακόμα και στις καλές σκέψεις είναι τόσο ωριακές που λες
Τελείωσα. Αν αναρωτηθείς 2-3 μέρες ποιες είναι οι καλές μου σκέψεις, θα φρίξεις, θα πεις δεν βοηθά. Λοιπόν, οι δυνάμεις των επιλογών και κάθε επιλογή είναι αληθινή. Είσαι στις δυνάμεις των επιλογών τότε όταν και στο ναι και στο όχι δεν φθήρεσαι υπαρξιακά. Αλλιώς είσαι λάθος, είσαι συμπτωματικός. Τώρα εδώ μπορεί να είμαστε συμπτωματικοί όλοι. Αν όμως ένας από εμάς μπει στη δύναμη των επιλογών, δηλαδή είναι με επιλογή του αυτή τη στιγμή εδώ εσωτερικά, τι θα συμβεί? Ενώ υπάρχουν 7 δισεκατομμύρια άνθρωποι, 8 πόσο υπάρχουν, εδώ κοντά μου έπρεπε να είναι 1, 2, 3, 4, 5. Για σας εγώ μπορεί να είμαι συμπτωματικός, αλλά για μένα παράδειγμα, αν ήμουν εγώ στις δυνάμεις των επιλογών, έπρεπε να είσαστε εσείς οι 5, κανείς άλλος στον πλανήτη. Και δεν είναι καθόλου συμπτωματικό. Δεν υπάρχει σύμπτωση. Υπάρχει συνάντηση. Μετά τα πάντα είναι συνάντηση. Είναι ακρόαση, είναι όραση, είναι κάτι άλλο, μια καινούργια ζωή που στο συμπτωματικό περιβάλλον δεν φαίνεται. Για να γίνει όμως αυτό, να μπει στις δυνάμεις των επιλογών, σημαίνει το ναι και το όχι δεν σε ευθύρει. Γίνεται Άγιος κάποιος, λέει θέλω να γίνω πιστός. Ωραία. Η πίστη του όμως οφείλει να μην τον φθείρει. Δεν μπορεί να έχει η πίστη σου μέσα κακίες, μαλακιούλες, εκδικήσεις, ανάγκες, δικαιοσύνης, καταλαβες. Βεβαίως έχουνε, το ξέρω ότι όλες οι πίστες των ανθρώπων, μικρές και μεγάλες, έχουν τέτοια σκουλικάτια μέσα. Αλλά γι' αυτό δεν προκόπτουν. Γι' αυτό το δέντρο είναι μισόξερο. Έχει προβλήματα. Η δύναμη της επιλογής να είσαι πιστός λοιπόν, που σημαίνει ότι θα έχεις και καθαρθεί από αυτά, προς τι να σε πειράξει κάποιος που σε πιστεύει για την πίστη σου. Με έχουν κοροϊδέψει, μου λένε άντε ρε και εσύ και ο Χριστούλης. Του λέω ευχαριστώ, αλήθεια είναι με τον Χριστούλη. Δεν καταλαβαίνω. Υπέθεσαι εσύ ότι επιλέγεις να είσαι ψεύτης. Είναι συνείδητα. Αλλά ξέρεις ότι είναι λάθος αυτό. Ξέρεις ότι είναι δεν είναι σωστό, απάνθρωπο. Ότι κάνεις κάτι που δεν πρέπει να... δεν θες να στο κάνουν. Αλλά εσύ το κάνεις. Και λες δεν θα το κάνω. Σε λέγω ψεύτη. Εσύ πώς να ντροπιαστείς και γιατί να νιώσεις άσχημα αφού το έχεις επιλέξει. Για τον οποιοδήποτε λόγο, όχι ύψη. Έτσι είναι. Αυτό το έχω κάνει. Αυτό είναι δικό μου. Τώρα αύριο μπορεί να μην θες να σε ψεύτεις, να πεις δύναμη των επιλογών. Αν είναι με την επιλογή, δεν θα φθείρεσαι. Αυτό σου είπα. Είσαι καλός χωρίς επιλογή. Έτσι, γιατί άμαθες ότι είναι καλό, ο κόσμος είπε, δεν μπορεί να είσαι κακό. Λοιπόν, όσοι καλοσύνη θα δείχνεις, θα λες, τι βλάκας είμαι, εξυπηρέτησα αυτόν και υποφέρω. Να που έκανα καλό σε τούτον και αυτός ξύνει τα αυτιά του και με περιφρονεί. Και θα τρώγεις και θα φθείρεσαι και θα υποφέρεις. Και με το καλό. Πού να πάω με το άλλο. Καταστράφηκες. Στις δυνάμεις των επιλογών μπαίνει εκείνος ο άνθρωπος που εσωτερικά στην ψυχή και στο μυαλό του και στο χαρακτήρα του το συν και το πλην στην επιλογή του δεν τον επηρεάζει, δεν τον φθείρει υπαρξιακά. Γίνεται Άγιος. Εσύ θες να τον σκοτώσεις. Σου λέει πολύ εντάξει είναι αυτό. Εσύ, είναι δική σου επιλογή, δεν είναι δική μου. Εσύ τον προσβάλλεις, τον λέει ξεφτυλά, πατεώνα, τι του λες, οπισθοδρομική, δεν ξέρω τι μπορεί να τον προσβάλλει. Αυτά τα καταλαβαίνει, γιατί η επιλογή του ποια ήταν. Είναι αυτό. Δεν έχει καμία σημασία αν εσύ τον προσβάλλεις. Δεν σημαίνει ότι λέει ναι, μπράβο, καλά είσαι. Ο Χριστός λέει η χριστότητά σας αγαπάτε τους εχθρούς. Δεν λέει μπράβο στους εχθρούς σας, ούτε λέει οι εχθροί σας έχουν δίκιο. Άλλο λέει. Για να διαφυλάξεις τη χριστότητά σου θα πρέπει η αγάπη σου να είναι και για τους εχθρούς σου. Δηλαδή δεν θα σταματάει στα όρια του. Άνθρωποι είναι, δεν σου λέει μπράβο τους. Δεν λέει ότι κάνανε καλά οι εχθροί σου που σε έβλαψαν, σε υπονόμευσαν, τι σου έκαναν. Στις δυνάμεις των επιλογών μπαίνει μόνο ο άνθρωπος εκείνος που σε οποιαδήποτε επιλογή του καταρχήν δεν είναι συμπτωματικός. Έχει επιλογές. Μπορεί να είναι λάθος ή σωστές, αλλά είναι δική του επιλογή.
δεν φθήρεται. Αν φθήρεσαι, είτε από καλό είτε από κακό, σημαίνει ότι είσαι συμπτωματικός. Είσαι δηλαδή αποκοίημα του παρελθόντος σου. Είσαι κτίσμα του περιβάλλοντός σου, της κοινωνίας του, της πολιτικής σου, αυτό της θρησκευτικότητάς σου. Δεν είσαι λάτρης, είσαι θρησκευόμενος. Δεν είσαι οντότητα λόγου, είσαι χτίσμα λόγου. Δεν είσαι γιος, είσαι χτίσμα ακόμα. Όλοι είναι κτίσματα του Θεού. Δηλαδή, άλλο παιδιά του Θεού ο και άλλο. άνθρωπος που ακολουθεί τις επιλογές του είναι καλύτερα από εκείνο που ακολουθεί τα πρέπει του, ας και είναι και καλά. Δεν ξέρω αν είναι καλύτερα, μπορεί να μην είναι καλύτερα να επιλέξει κάποιο να είναι εγκληματία. Αλλά παρά τα αυτά στι δυνάμει και στο σύμπαν και σε όλα, αν είναι κατά επιλογή, είναι σεβαστό. Βεβαίω, αυτό έπαρε. Θα πάρει όμω το. Αν είναι κακός θα πληρωθεί από. Αλλά και ο άλλο που προσπαθεί να είναι καλό, έστω τυπικά, θα πάρει. Απλά δεν θα έχει εκείνο το περισσότερο. Είσαι καλό για τον κόσμο. Θα πληρωθεί ο κόσμο, θα αναγνωρίσει ότι είσαι ένα καλό παιδί. Εντάξει, το είπε και ο Χριστός. Ο Θεός γιατί να σε πληρώσει κάτι παραπάνω. Εσύ δεν είσαι και το Θεαθήνε, λέει, του κόσμου. Το πήρες. Πληρώθηκε, δε παιδί μου. Δηλαδή κάποιο κάνει μια επιλογή ότι εγώ ακολουθώ τον τάδε, ενώ θέλω να κάνω κάτι άλλο. Αλλά ακολουθώ εκεί γιατί πρέπει ή από ανάγκη. Στην επιλογή ακολουθείς μόνο τις αγάπες σου στον εαυτό σου. Έξω από τις αγάπες σου είσαι ένα έκτρωμα. Ξέχνα το αυτό. Η επιλογή για να είσαι στις δυνάμεις των επιλογών έχεις 4 αγάπες, παραπάνω όχι. Έχεις δισεκατομμύρια, αλλά οι δισεκατομμύρια αγάπες θα υπηρετούν αυτές τις 4. Έτσι συμβαίνει και στον όριμο και στον ανώριμο. Δυνάμεις των επιλογών, για να είσαι ύπαρξη επιλογής, λάτρης επιλογής, σημαίνει ότι έχεις τακτοποιήσει τον εαυτό σου και τις αγάπες σου. Έχεις επιλέξει τι θα είσαι. Γιατί όταν λες εσύ σοφός, εννοούμε έναν άνθρωπο που έχει επιλέξει η αγάπη του να εκφράζει σοφία, να εκφράζει ερώτητα, να εκφράζει συνάντηση, να εκφράζει πλησίασμα. Όχι αρπαγή, προβολή, εγώ είμαι και άλλος δεν είναι, εγωμανία και μανία και φανφάρες και μεγάλα λόγια. Αυτό είναι άλλο θέμα. Στις δυνάμεις των επιλογών μπαίνεις σύμφωνα με αυτά που αγαπάς και υπηρετείς αυτά. Γι' αυτό σου είπα, εκεί θεραπεύεσαι. Δεν υπάρχει, δεν το έκανες για τον Ιησού. Συμβαίνει, είσαι ειλικρινής. Είσαι πολύ ειλικρινής. Είσαι αληθινά ειλικρινής. Ναι, αλλά δεν είσαι για τον Ιησού, άνθρωπε μου. Δεν είσαι για τον Πλάτωνα, δεν είσαι για κάποιον σοφό σου. Ούτε για τον πατέρα σου που σε γέννησε. Είναι γιατί αυτό εκφράζει σένα τη δυναμική σου. Έτσι επέλεξες να υπηρετήσεις τον εαυτό σου. Και αυτή σου η ψήφος περί του εαυτού σου, στις ανώτερες δυνάμεις το τοποθετείσαι. Δηλαδή, αν η ίδια ψήφος στον Ιησού είναι ανώτατη, θα πας στο ανώτατο υποχρεωτικά. Θα σε έλεξε εκείνο. Σαν πιο ειλικρινής ο Ιησούς, ανήκει σε εκείνον. Αν εσύ βρεθείς πιο ειλικρινής από τον Ιησού, ο Ιησούς θα ανήκει σε σένα. Αν ο Χριστός νου σου, λυτρωμένος, βλέπει τον κύκλο της ζωής έσωθεν και έξωθεν, Χριστά χωρίς ίχνος προβληματισμού άσχημου ή εχθρικού, και είναι ανώτερος του Ιησού, θα τον καταπιείς τον Ιησού ή μάλλον θα έρθει κοντά σου χαρούμενος, θα σου πει έψαχνα έναν. Αν είναι εκείνος ανώτερο θα του πεις εσύ κύριε σε έψαχνα, πού ήσουν τόσα χρόνια, και θα έχετε συζήτηση. Είναι πολύ αληθινό. Στις συμπτωματικές καταστάσεις, επειδή οι άνθρωποι είναι απόρρια, ήταν η κατηγορία του Χριστού στην επίγεια ζωή του που είπε εσείς κλείνετε την βασιλεία. Βασιλεία είναι η αγάπη, η θεϊκή αγάπη της ψυχής του ανθρώπου. Εσείς κλείνετε τη βασιλεία, την πόρτα της βασιλείας στους ανθρώπους και τον εαυτό σας απ' έξω αφήνετε και αυτούς. Γιατί διδάσκεται, λέει, αυτό, το λόγο. Δηλαδή δεν κρύβεται τι εργάζεται ο λόγος στην ύπαρξη των όντων. Έτσι δεν είναι. Λοιπόν, αυτά.